Χρονικό Σεν Τζον Πέρς. Η δού μας, μεγάλη ηλικία, δροσιά του βραδιού στα υψώματα, πνοή του πελάγου σ' όλα τα κατόφλια και τα μέτωπά μας γυμνωμένα για πιο φαρδιές κονίστρες. Ένα βράδυ κόκκινο και ατέρμονο πυρετού που χαμηλώνουν οι λόγχες, είδαμε τον ουρανό στη δύση πιο κόκκινο και ρόδινο από το ρόδινο των εντόμων στις αλικές. Βράδυ του μεγάλου ομουδότοπου και μέγιστη τροχιά, οι πρώτες εκθλίψεις της ημέρας ήσαν για μας σαν λίγο ψυχές του λεκτικού. Κι είναι ένας παραγμός στα σωθικά, στα σπλάχνα, σ' ολόκληρο το κατάφωτο αλώνι του αιώνα, ασπρόρουχα πλημμένα στα μητρικά νερά και το ανθρώπινο δάχτυλο συρμένο στο πιο μενεξελί και πράσινο του ουρανού, σε αυτά τα εμάσοντα ρήγματα του ονείρου, χάσματα ζώντα. Μια μόνη και εργοσάλευτη λαμπρά νεφέλη που κάπως ζωηρότερα συστρέφεται λοξά στον νότιο ουρανό, κυρτώνει τη λευκή καθώς του σαλαχιού με τα μεταξωγάζινα πτερύγια κοιλιά της, και ο κόκκινος επιβίτορας του βραδιού χρεμετίζει μέσα στους ασβεστόλιθους και το όνειρό μας στέκεται ψηλά, ανάβαση με την ανάβαση των γεννημένων από θάλασσα αστέρων εναρμονισμένη, και όχι από την ίδια θάλασσα που ονειρευόμαστε τούτο το βράδυ. Όσο υψηλή κι αν είναι η τοποθεσία, μακριά κάποια άλλη θάλασσα υψώνεται και που μας ακολουθεί στο ύψος του ανθρώπινου μετόπου, ύψιστος όγκος και από τα χρόνια στημένο στον ορίζοντα κάθε στεριάς, σ' αλήθινο προπύργιο στη μετόπη της Ασίας, κύψιστο κατόφλι που φλέγεται στον ορίζοντα των παντοτινών ανθρώπων, ζώντων και νεκρών, από το ίδιο πλήθος. Άνθρωπε του βραδιού, σήκωσε το κεφάλι, το μεγαρόδο των ετών γυρίζει στο έθριο μέτωπό σου, το μεγαδένδρο του ουρανού κόκκινου συνδόκοκους ντύνεται ως συνδοσική στη δύση. Και μες στην πυρκαγιά κάποιας εσπέρας που ευωδιάζει ξερά φύκια, εκπαιδεύουμε για πιο υψηλές μεταναστεύσεις μεγάλα νησιά στα μεσούρανα με κούμαρα και κεδρόμυλα θρεμένα. Εκεί ψηλά πυρετός και κλείνει από θρακιά, νόμος συμβίας για τη νύχτα σ' όλες τις χρυσοπλημμένες ακρόριες. 2. Λες ψέματα, μεγάλη ηλικία, δρόμος από αθρακιά και όχι από στάχτες, με φλογερή όψη και ψηλή ψυχή, σε πιο έσκατο όριο τρέχουμε ακόμη εκεί πέρα. Ο χρόνος που το έτος μετρά, μέτρο των ημερών μας δεν είναι. Δεν έχουμε σχέση καμιά με το ελάχιστο, ούτε με το χειρότερο. Για μας το θείο στροβίλισμα στην τελευταία του δίνει. Η δού μας, μεγάλη ηλικία, στους απεριόριστους μας δρόμους, μαστίγιου πλαταγίσματα σε όλους τους τραχύλους και κραυγή υψίστη στο ύψωμα. Και αυτός ο μέγας από αλλού άνεμος που κυρτώνει τον άνθρωπο πάνω στην πέτρα όπως το αλέτρι στη γη απάνω. Θα σ' ακολουθήσουμε, φτερούγα του βραδιού, διαστολή του ματιού με στους βασάλτες και στα μάρμαρα μέσα. Πάνω στη γη είναι η φωνή του ανθρώπου, μέσα στην πέτρα είναι το χέρι του και ένα ναητό από τη νύχτα τη σέρνει προς τα έξω. Πλην ο Θεός σιωπά στην επάλξή του και η κλίνη μας δεν σύρθηκε μέσα στην έκσταση ούτε μέσα στη διάρκεια. Ο θάνατε στολισμένε με φιλτισένια χειρίδα, μάταια ανεβοκατεβαίνει στους πρισμένους από κόκαλα δρόμους μας, γιατί ο δρόμος ο δικός μας μακρύτερα φέρνει. Ο παρδολοντημένος με κόκαλα πλοκόμος που στεγάζουμε και που μας υπηρετεί μισθοφόρος, θα το σκάσει απόψε στη στροφή του δρόμου. Και έχουμε ακόμη αυτό να πούμε, ζούμε πέρα από το θάνατο και θα ζήσουμε και από τον ίδιο το θάνατο. Έχουν περάσει τα άλογα που έτρεχαν στο στεοφυλάκιο με το στόμα από τις αλυφασκές της γης δροσερό ακόμα, και το ρόδι της κυβέλης βάφει ακόμα με το αίμα του των γυναικών μας στο στόμα. Προεσπερινώνε το βασιλείο μας τούτη μεγάλη λάμψη ενός αιώνα προς την κορυφή του, και εμείς δεν έχουμε καθόλου στρωμνές δικαιοσύνης ουδέ παιδεία τιμής, παρά μια πλήρη αναπέταση φασμάτων στις πλαγιές επάνω που ξετυλίγει με μακριές πτυχώσεις
τις μεγάλες στιβάδες από κίτρινο φως ετούτες, που οι ζητιάνοι του βραδιού συνάζουν από τόσο μακριά, σαν αυτοκρατορικά σιρικά για κατέργαστα μετάξια από φορολογία. Είχαμε βαρεθεί το δάχτυλο από κοιμωλία, κάτω από την δίχως διδάσκαλο εξίσωση. Κι εσείς μεγάλοι μας πρεσβύτεροι, με στάκαμπτα ενδύματά σας, που κατεβαίνετε τις αθάνατες κλητείες με τα μεγάλα λίθινα βιβλία σας, είδαμε να κινείτε τα χείλη σας μέσα στη λαμπιδόνα της εσπέρας. Δεν είπατε το λόγο που ανυψώνει μήτε που μας ακολουθεί. Η λυθία περιπλανούμενη στις αμμουδιές για τον τοκετόν των έργων της γυναίκας είναι κι άλλες γεννήσεις για να φέρεις τα λιχνάρια σου. Κι ο Θεός ο τυφλός λάμπει μέσα στο αλάτι και στη μαύρη πέτρα, οψιδιανή η γρανίτη, και ο τροχός γυρίζει μέσα στα χέρια μας, καθώς το λίθινο τύμπανο του Αστέκου. 3. Ερχόμαστε από όλες τις άκρες της γης, μεγάλη ηλικία, αρχαία είναι η φυλή μας, η όψη μας όνομα δεν έχει, και ο χρόνος ξέρει πολλά για όλους τους ανθρώπους που υπήρξαμε. Περπατήσαμε μόνοι στους μακρινούς δρόμους και μας κουβάλισαν θάλασσες που μας ήσαν ξένες. Γνωρίσαμε τον ίσκιο και το φάσμα του από νεφρίτη. Είδαμε τη φωτιά που τρόμαζε τα ζώα μας και ο ουρανός οργιζόταν στα σιδερένια μας αγγεία. Ιδού μας μεγάλη ηλικία, δεν μεριμνούσαμε για ρόδα μήτε γιάκανθες, μα ο μουσώνας της Ασίας μας στίγωνε ως μέσα στις δερμάτινες ισχύνινες κλίνες μας το γάλατο παφρό και φλεγόμενο ασβέστη. Ποταμοί μέγιστοι, γεννημένοι από τη δύση, ξέχυναν 4 μέρες στη θάλασσα τον πηχτό χυλό τους από πράσινη λάσπη. Και πάνω στην κόκκινη λατεριτόδη γην, όπου τρέχουν οι πράσινες κανθαρίδες, ακούγαμε ένα βράδυ να την τινίζουν οι πρώτες σταγόνες της κλιαρής βροχής ανάμεσα στο φτερούγισμα των γαλάζιων κολοϊατών της Αφρικής και στην κάθοδο των μεγάλων πεταγμάτων του βορρά που κάνουν να πλαταγίζει πλάκα μιας μεγάλης λίμνης. Αλλού καβαλάριδες δίχως κυρίους αντάλλαξαν τα υποζύγιά τους με τις κετσένιες σκηνές μας. Είδαμε να περνάει μικρόσωμη μέλισσα της ερήμου και τα κόκκινα μαυρόστικτα έντομα ζευγάρωναν πάνω στην άμμο των νησιών. Η αρχαία ύδρα των νυκτών δεν ξέρανε για μας το αίμα της στη φωτιά των πολιτιών. Και ήμασταν ίσως σε θάλασσα τη μέρα εκείνη της έκλειψης και της πρώτης λιγοψυχίας, τότε που η μαύρη λίκαινα του ουρανού δάγκασε στην καρδιά το γέρικο αστέρι των πατέρων μας και στην άβυσσο την γκρίζα και πράσινη χρώμα του ματιού των νεογέννητων με τις ευωδιές της σποράς, λουστήκαμε γυμνοί, ευχόμενοι όλο το καλό τούτο να μας γυρίσει σε κακό και σε καλό το κακόν όλο τούτο. Άρπαγες βέβαια υπήρξαμε και αφέντες του εαυτού μας μόνο, τα γράμματα της ελευθεροκοινωνίας μας κρατώντας. Τόση βομή που πήγανε το ανέμου και τόσα δόγματα απογυμνωμένα σαν γυναίκες με ξέσκεπους γοφούς, πληστηριασμοί στις προκυμαίες από μαύρο κοράλι, σήματα καμένα σ' όλους τους όρμους και οι καρδιές μας το πρωί σαν όρμοι ανοιχτοί σ' όλους τους ανέμους. Ω εσύ που μας οδήγησε σε αυτό το ναύρισμα της ψυχής, τύχη περιπλανούμενη στα νερά απάνω, θα μας πεις κάποιο βράδυ στη γη ποιο χέρι μας δίνει με αυτό το φλογερό χιτώνα του μύθου και από ποια βάθια βυσαλέα μας γυρνά σε καλό, μας γυρνά σε κακόν όλη τούτη ανάβαση της ροδισούσης αυγής και αυτό το θείο μοιράδι μέσα μας που υπήρξε το μοιράδι μας σε σκοτάδια. Γιατί πολλές φορές γεννηθήκαμε στη δίχως τέλος ημέρας έκταση και τι είναι τούτο το φαγητό το προσφερόμενο σε όλα τα τραπέζια που μας ήταν πολύ ύποπτο κατά την απουσία του οικοδεσπότη. Περνούμε και κοιημένοι από το τίποτα γνωρίζουμε άραγε το γένος που προς αυτό πάμε. Τι ξέρουμε για τον άνθρωπο το φάσμα μας κάτω από τη μάλινη κάπα του και το μεγάλο ξενικό του πύλο. Έτσι βλέπει κανείς
το βράδυ στα μεγάλα κεφαλοχώρια όπου οι αγρικίες παίρνουν τις σπορές τους, όλες οι βρύσες ερημωμένες και κάθε πλατεία λάσπη ξερή από αχνάρια διχαλωτά σημαδεμένη, τους δίχως όνομα μήτε πρόσωπο ξένους, με μακρύ κάλυμα κατεβασμένο να στριμώχνουν κάτω από το πρόστεγο στο λίθινο πεζούλι της πόρτας τα μεγάλα κορίτσια της γης που αποπνέουν ίσκιο και νύχτα σαν βαρέλια κρασιού μέσα στον ίσκιο. 4. Περιπλανούμενοι, ο γη, ονειρευόμασταν. Δεν έχουμε στην κατοχή μας τη Μάριο, μη δε και γη με ακίνητα. Δεν γνωρίσαμε την κληρονομιά, μήτε θα μπορούσαμε να κληροδοτήσουμε. Ποιος έμαθε ποτέ την ηλικία μας, ποιος έμαθε το ανθρώπινο όνομά μας και ποιος θα αμφισβητούσε μια μέρα τα μέρη της γέννησής μας. Επώνυμο, ο πρόγονος και η δόξα του δίχως ίχνος. Μακριά μας ζούνε τα έργα μας μέσα στραποπερίβολά τους και δεν έχουμε θέση ανάμεσα στους ανθρώπους τούτης στιγμής. Περιπλανούμενοι εμείς, τι μάθαμε για το κρεβάτι της προμάμης παρόλα τα διάσημα πάνω στο πλουμιστό του ξύλο από τα νησιά. Δεν υπήρχε καν όνομα για μας μέσα στο γέρικο γκόγκ, τον μπρούτζινο της αρχαίας κατοικίας. Δεν υπήρχε καν όνομα για μας στον μητέρων μας το προσκυνητάρι, ξύλο, χακαράντας ή κυτριάς, ούτε και στη χρυσή κεραία που κινιόταν στο μέτωπο κάθε εικονισμένης φύλακος Αγίας. Δεν ήμασταν μέσα στο ξύλο του κατασκευαστή της επινέτας ή της σάρπας, ούτε μες στο λαιμό του κύκνου των μεγάλων στυλβωμένων επίπλων που είχαν το χρώμα του αρωματικού κρασιού. Μήτε ήμασταν μες στις γλυφές του ορίχαλκου και στον όνυχα και στα βλακώματα των παραστάδων, ούτε στα τζάμια με τα πολλά δέντρα των ψηλών ερμαριών για τα βιβλία, μέλι και μάλαμα όλα τους και κόκκινο δέρμα του εμμύρη. Μα μες στο κάφκαλο της ακόμα δίσωσμης γιγαντένιας χελώνας και στα πρόρουχα των υπηρετριών και στο κερί των σελοποιείων όπου περιπλανιέται η σφίκα. Αχ, μέσα στην πέτρα του παλιού μαυροτούφεκου και μέσα στη μυρουδιά των φρέσκων ροκανιδιών των αυπηγών και μέσα στο ταλιαμά του ιστιοφόρου στον ταρσανά της οικογένειας. Πιο πολύ ακόμη, μέσα στο λευκού κοραλιού την πριονισμένη μάζα για τις ταράτσες και μέσα στη μαύρη και άσπρη πέτρα των μεγάλων αβάκων της πλακόστρωτης των αποθηκών και μέσα στο αμόνι του σιδερά του στάβλου και μέσα σε τούτο το κομμάτι της γυαλιστερής αλυσίδας κάτω από την καταιγίδα που τη σηκώνει μανιψωμένο κέρατο το βαρύ μαύρο ζώο με τη δερμάτινη σακούλα. Τα δίσωσμα φύκια του μεσονυχτιού μας συντρόφευαν κάτω από τις στέγες. 5. Η Δούμας, μεγάλη ηλικία, στη συνέντευξη που μας έδωσε, πάει καιρός τώρα, τούτη βαρισίμαντη ώρα. Το βράδυ κατεβαίνει και μας φέρνει πίσω μαζί με τα πελαγή σιαλά φυρά μας. Καμία οικογενειακή πλάκα που να αντυχεί το ανθρώπινο βήμα, καμιά κατοικία στην πολιτεία, μήτε και αυλή πλακοστρωμένη, με λίθινα ρόδα κάτω από τους ηχηρούς στόλους. Είναι καιρός να κάψουμε τα γέρικα καβούκια μας, τα φορτωμένα φύκια. Πάνω από το τελωνίο είναι ο σταυρός του νότου, η φρεγάδα αετός έφτασε πάλι στα νησιά. Ο αετός σάρπια βρίσκεται στη ζούγκλα μαζί με τον πίθηκο και τον όφι μάντι. Και το άνοιγμα του ποταμού είναι απέραντο κάτω από του ουρανού το βάρος. Κοίτα, μεγάλη ηλικία τα λαφυρά μας, μάταια είναι και ελεύθερα τα χέρια μας. Η διαδρομή μας έγινε και δεν έγινε, το πράγμα υπόθηκε και δεν υπόθηκε και γυρίζουμε πίσω φορτωμένη νύχτα ξέροντας για τη γέννηση και το θάνατο περισσότερα από όσο διδάσκει το όνειρον ανθρώπου. Ύστερα από την αλαζονία, να η τιμή και τούτη ανθίζουσα λάψη της ψυχής μες στη μεγάλη και γαλάζια ρομφαία. Έξω από τους θρύλους του ύπνου, όλη τούτη η επεραντοσύνη της ύπαρξης και τούτη η διαστολή της ύπαρξης, όλο αυτό το πάθος για ύπαρξη και όλη τούτη η δύναμη για ύπαρξη. Αχ, όλη τούτη η μεγίστη ταξιδιότητα πνοή που σηκώνει στις φτέρνες της με το ανέμισμα των μακρό της πτυχώσεων, μέγιστη κατατομή που πορεύεται κατά το τετράγωνο των θυρών μας, το ανοιχτοβήματο πέρασμα της νυχτερινής Παρθένου. 6. Όπως αυτός,
που με το χέρι ακόμη στο λαιμό του υποζυγίου του στέλνει τις σκέψεις του μακριά και ονειρεύεται με δυνατή φωνή: θα φέρω μακρύτερα την τιμή του σπιτιού μου. Και ο κάμπος στα πόδια του, μέσα στους καπνούς της βραδιάς, κυλάει ένα πολύ φαρδί και πολύπλοκο χερσότοπο, σαν άχυρο από σίδερο, και μετρώντας τον πολύδεντρο χρόνο της μακρές διαδρομής, βλέπει, και αυτό είναι πράγματι, ένα ολόκληρο εκεί κάτω από γαλάζια μάκρη και λευκούς θύσανους, και την αναπαυόμενη γη να βοσκίζει τα θρυλικά βουβάλια της και τις κουμαριές της. Όπως αυτός που με το χέρι πάνω στα χαρτιά του και σε τίτλος ιδιοκτησίας καταμετρά ένα μεγάλο αγαθό, και η απολαυστική είσοδος δεν χορταίνει την επιθυμία του. Απλώνουμε τη χρήση μας και τους νόμους μας σ' όλο μας το έχειν. Μεγάλη ηλικία, βασιλεύεις, η οροφή είναι πιο φαρδιά και η τοποθεσία τόσο ψηλά που η θάλασσα είναι παντού, θάλασσα πέρα από τη θάλασσα και πέρα από το όνειρο και τροφός νερών μητρικών, η ίδια εκείνη που υπάρξαμε, που υπήρξαμε και από γεννησιμιού μας σε όλα τα θαλασσινά κοχυλοβούκινα. Η φυρονεριά λέει τον αριθμό της στο ύψος της ανθρώπινης καρδιάς και ο αριθμός αυτός δεν είναι καθόλου αριθμός, και ο ωκεανός κάθε στεριάς στο παλιριακό μετέχνιό του βλασταίνει τις χιλιάδες τα ψίδια του από καρπούς μαγλίας και μυστηριώδης δυνάμεις, σαν να μπέλει σε ένα όνειρο που έχει πάνω στην έξαση των νερών ριζώσει. Φύσα πιο σιγά, άβρα από αλλού, στην αγρύπνια των ανθρώπων που γέρασαν. Το αμάρτημά μας δεν είναι καθόλου πια θανάσιμο. Η γη δίνει το αλάτι της, το βράδυ μας λέει ένα λόγο γουεύρου. Το πνεύμα των νερών προεσγειάζει ως γλάρος στην ερημιά και το ανίποτο φτερουγίζει στον κροτάμφων μας το ύψος. Δεν υπάρχει πια λέξη για μας που να μην την έχουμε δημιουργήσει. Μεγάλη ηλικία, βασιλεύεις και η σιωπή σου είναι πλήθος. Και το όνειρο είναι απέραντο εκεί που λούζεται το όνειρο και ο ωκεανός των πραγμάτων μας πολιορκεί. Ο θάνατος είναι στο φεγγίτι, μα ο δρόμος μας δεν είναι εκεί. Κι ιδού, ψηλότερα κι από όνειρο, πάνω στα κοράλια του αιώνα, το τραγούδι μας. Εώρηση της ώρας, ανάμεσα σε όμοια πράγματα, όλα τα πράγματα, αδημιούργητα και δημιουργημένα. Το δέντρο λαμπρύνει το φύλλο του μέσα στη λαμπιδόνα της εσπέρας, το μέγα δέντρο σαμάν που ακόμη λυκνίζει τα παιδικά χρόνια μας, ή το άλλο εκείνο στο δάσος που άνθιζε τη νύχτα, υψώνοντας ως το Θεό του το μέγα λεπτουργημένο φορτίο των γιγάντιων ρόδων του. Αυξένεις μεγάλη ηλικία, κόρη ματιού, ανοιγμένη στη μεγαλύτερη κονίστρα και η ψυχή άπλιστη για τον ίδιο της τον κίνδυνο. Ιδού το απέραντο πράγμα στη δύση και πάνω στα πρόσωπά μας η αβυσαλαία δροσιά του. Εκείνοι που ανήκαν στα πράγματα δεν μιλάνε για τη φθορά, ούτε για τη στάχτη τους, μα για αυτή τους την υψηλή σε πορεία ζωή πάνω στη γη των πεθαμένων. Και η γη κάνει το θαλάσσιο θόρυβό της μακριά, στα κοράλια επάνω, και η ζή κάνει το φλεγόμενη σβά του θόρυβό της στις κορφές. Κι είναι ο σκιόφος των νερών, βροχή άπαυτη από τέφρα λεπτή και απαλών ασβέστη, πάνω στα μεγάλα μεταξωτά βάθη της χωρίς ύπνο να βήσου. Άλλοτε άνθρωποι από ψηλά μέρη, με το πρόσωπο βαμμένο, με κόκκινη όχρα, μας χόρεψαν πάνω στα λασπωμένα τσοκαρά τους, χωρίς κινήσεις στον ακίνητο χορό του αετού. Εδώ απόψε και αντικριστά στη δύση, μιμούμενη την κεραία ή τη μάστιγα, δεν έχουμε παρά να πλώσουμε σταυρωτά τα χέρια, για να μετρήσουμε με το μέτρο του το χώρο ενός τέτοιου έτους. Χορός ακίνητος της ηλικίας στο άνοιγμα της φτερούγας της επάνω. Ή πάλι καθισμένη με το χέρι στο έδαφος, σαν χέρι βοσκού μέσα στο θυμάρι, σε όλα αυτά τα τορνευμένα από λεύκη μέτωπα, συναρμοζόμαστε με όλο τούτο το αμυγδάλινο και καρύδινο λευκό της ακρόριας πέτρας, απαλότητα του σπαθιού και του φθόριου και ωραία στήλβη του γνέσιου ανάμεσα στους αιχμηρούς χιστόλιθους. Αθάνατη αρτεμισία που τσαλακώνει το χέρι μας. Εφτά. Και ξαναπιάνοντας επιτέλους τις άκρες ενός φαρδύτερου πανιού, μαζεύουμε από ψηλά όλο τούτο το μέγα γήινο γεγονός. Πίσω μας από εκεί κάτω, στην πλαγιά της χρονιάς, όλη η γη με ίσιες πτυχώσεις και τεντωμένη παντού, σαν το φαρδί καπότο του βοσκού,
που είναι στο πηγούνι του δεμένο. Θα πρέπει τάχα, γιατί ο ωκεανός των πραγμάτων μας πολιορκεί, να σκεπάσουμε το μέτωπο και το πρόσωπά μας με δάφτη, όπως βλέπει κανείς στο πιο ψηλό ακροτήρι τον άνθρωπο του μεγάλου ονείρου να κρύβει κάτω από την καταιγίδα το κεφάλι του μέσα σε ένα σάκο για να συνομιλήσει με το Θεό του. Και πάνω από τον ώμο σε εμάς αγρικούμε αυτή τη ρέουσα ροή όλων του πράγματος έξω από τα νερά. Είναι η γη από παντού που υφαίνει το ρούσο μαλλί της καθώς θαλασσινός βύσος, και η πορεία στο βάθος των πεδιάδων αυτών των μεγάλων γαλάζιων ίσκιων του Μάη που οδηγούν σιωπηλά τη μεταστάθμευση του ουρανού πάνω στη γη. Ανεπίληπτο, ο γη, το χρονικό σου στο βλέμμα του λογοκριτή. Βοσκοί του μέλλοντος είμαστε και δεν είναι αρκετή για μας όλη η απέραντη δαιβόνια νύχτα για να στηρίξουμε το εγκόμιό μας. Είμαστε, αχ, είμαστε αλήθεια ή υπήρξαμε ποτέ μέσα σ' όλο τούτο? Κι όλο τούτο μας ήρθε για καλό, μας ήρθε για κακό. Η γη κινούμενη μέσα στο χρόνο της και στο υψηλότατο λεκτικό της, πτυχές ρέουσες και αμαξεύσεις, παρεκτροπές στη δύση και διαρροές δίχως τέλος, και στις απανωτές νερένιες εκτάσεις της, ως κυκλίδες ποταμόκολπων και αναπετάσεις θαλάσσης, το αδιάκοπο τέντομα προς τα μπρος το αργυλένιο χείλους της. Όλα μπρο πρόσωπο της γης, ας ακουστεί μια ραυγή για σένα, στερνοφτασμένη μέσα στα εγκόμια μας. Ο έρωτας σκληραίνει τους άγριους όρμους σου, ο γη πιο μαυροφορεμένη και από τη λύπη των μαυριτανών, ο μνήμη με στην ανθρώπινη καρδιά του χαμένου βασίλειου. Ο ουρανός στη δύση ντύνεται ως χαλίφης, η γη πλένει τα μπέλια της στο κόκκινο του βοξίτη και ο άνθρωπος πλένεται στο κρασί της νύχτας. Ο βαρελάς μπροστά στην κάβα του, ο σιδεράς μπροστά στο καμίνι του και ο ραμπατζής σκυμμένος στη λίθινη γούρνα των βρυσών. Τιμήσεις κρίνες όπου πίνουμε, τα βρυσοδεψία είναι τόπος προσφοράς και τα σκυλιά ματώνονται στα πορήματα του χασάπικου, αλλά για το όνειρο των νυχτών μας οι ξεφλουδιστές των δριών έφεραν πλουσιότερο και σοβαρότερο τόνο με χρώμα μαυριτάνικου κεφαλιού. Ω μνήμη, με ρίμνησε για τα λάτινα ρόδα σου, το μέγα ρόδο της Εσπέρας φιλοξενεί το αστέρι στο στέρνο του σαν χρυσόμυγα. Ας φύγει έξω από τους θρύλους του ύπνου αυτό το ενέχειρο του φορτωμένου αστέρια ανθρώπου. Μεγάλη ηλικία, εγκομιάζεις. Στο κάμπο οι γυναίκες σηκώνονται και περπατούν με μεγάλα βήματα στον κόκκινο χαλκό της ύπαρξης. Η ορδή των αιώνων πέρασε από εκεί. Οχτώ. Ιδού μας μεγάλη ηλικία και τα ανθρώπινα βήματά μας προς την έξοδο. Αρκετά συγκομίσαμε, καιρός είναι πια να αερίσουμε και να τιμήσουμε το αλόνι μας. Αύριο οι μεγάλες καταιγίδες, οι καρποκλέφτρες και αστραπή η δουλεύτρα, το κηρύκιο του ουρανού κατεβαίνει να σημαδέψει τη γη με το μονόγραμμά του. Η ένωση θεμελιώθηκε. Αχ, ας υψωθούν οι εκλεχτοί, μέγιστα δέντρα στη γη, ως φυλή μεγάλων ψυχών και που στη βολή τους μας κρατούνε. Και ας κατέβει η αυστηρότητα της βραδιάς με την παραδοχή της γλυκύτατής της πάνω στους φωτισμένους με λεβάντα δρόμους που φλέγεται η πέτρα τους. Ρίγος λοιπόν στον υψηλότερο μίσχο τον αλυμένο και χρυμπάρι από το ψηλότερο φύλλο το μισολυμένο πάνω στο φιλτισένιο νύχι του, και οι πράξεις μας απομακρύνονται μέσα στα αποπερίβολά τους. Άλλοι ασυκοδομούν ανάμεσα στους χιστόλιθους και στις λάβες, άλλοι ας υψώνουν μάρμαρα στην πολιτεία. Για μας τραγουδά κιόλας από περήφανη περιπέτεια, δρόμος από χέρι καινούριο χαραγμένος και φωτιές από ακρόρια σ' ακρόρια φερμένες. Κι αυτά δεν είναι καθόλου τραγούδια από πανίγια γυναικονίτη, ούτε τραγούδια για νυχτέρι, τραγούδια της βασίλισσας της Ουγγαρίας, καθώς τα λένε, για να ξεκοκιστεί το κόκκινο καλαμπόκι με τη σκουριασμένη λάμα της γέρικης οικογενειακής σπάθας. Αλλά τραγούδι σοβαρότερο και νομφέα άλλη, καθώς τραγούδι τιμής κυλικίας μεγάλης και τραγούδι το αφέντη που είναι μόνο το βράδυ για να ανοίξει το δρόμο του μπροστά στο τζάκι, η περηφάνεια της ψυχής μπρος στη ψυχή και ψυχική υπερηφάνεια που μεγαλώνει μες στη μεγάλη και γαλάζια ρομφαία. Και οι σκέψεις μας σηκώνονται κιόλας μες στη νύχτα
σαν τους άντρες του μεγάλου τσαντηριού που ξημερώσει, που περπατούν στον κόκκινο ουρανό, κουβαλώντας τη σέλα τους στον αριστερό του ώμο απάνω. Αυτή είναι η τόπη που αφήνουμε. Η καρπή της γης είναι κάτω από τους τοίχους μας, τα νερά του ουρανού μες στις δεξαμενές μας, και οι μεγάλες από πορφυρί τιμιλόπετρες ξαποσταίνουν στην άμμο. Την προσφοράν, ο νύχτα, που να τη φέρουμε και που να εμπιστευτούμε το εγκόμιο. Σηκώνουμε με όλη τη δύναμη των μπράτσων μας στην επιφάνεια των χεριών μας, σαν νεοσούς με νεογέννητες φτερούγες, αυτή τη σκοτειδιασμένη ανθρώπινη καρδιά, εκεί που υπήρξε το ακόρεστο και υπήρξε το φλογερό και τόση αναποκάλυπτη αγάπη. Άκουσε, άκουσέ με, ο νύχτα, στα έρημα προάβλια και κάτω από τις μοναχικές αψίδες, ανάμεσα στα άγια ερείπια και το θρημάτισμα των παλιών μυρμήγκοφωλιών, το μέγα βασιλικό βήμα της άστεγης ψυχής, όπως οι σμπρούτσινες πλάκες όπου θα τριγύριζε ένα αγρίμι. Ιδού μας, μεγάλη ηλικία, πάρε μέτρο της ανθρώπινης καρδιάς.